Ήθελα να ρωτήσω δύο ερωτήσεις. Πόσες μονάδες πρέπει να έχει το χωριό, ας πούμε, για να χαρακτηριστεί το χωριό, αν έχει όριο, και δεύτερον για τη τηλεθέρμανση, λίγο, για τις τοπικές τηλεθερμάνσεις. Τι γίνεται πάνω σε αυτό? Λοιπόν, το όριο δεν προσδιορίζεται πόσες κτηνοτροφικές μονάδες, είναι θέμα απόφασης, όπως είπα, της Γενικής Συνέλευσης του Δημοτικού Διαμερίσματος. Γιατί σήμερα ένα κτηνοτροφικό χωριό μπορεί να έχει μία κτηνοτροφική μονάδα και αύριο μπορεί να γίνουν 15. Παράδειγμα, στην Τριανταφυλλιά λένε τώρα, έτσι. Είναι μικρό χωριό. Μπορεί να έχει 2 κτηνοτροφικές μονάδες και αύριο να ασχοληθούν άλλοι 5 και να γίνουν 7. Δεν προσδιορίζεται αυτό. Απλώς είναι θέμα της βούλησης των κατοίκων, των οικισμών, πώς θέλουν να πορευτούν από εδώ και πέρα πάνω στο ζήτημα αυτό. Θέλουν να είναι κτηνοτροφικοί οικισμοί ή δεν θέλουν? Αν δεν θέλουν, δεν παίρνετε απόφαση, λύγει το θέμα. Εμείς μέσα σε διάστημα 2 μηνών το πολύ θα περιμένουμε αποφάσεις από αυτούς που θέλουν για να τις προωθήσουμε. Αυτοί που δεν θέλουν δεν θα γίνει τίποτα, δεν το συζητάμε. Θα παραμείνουν έτσι. Δημοκρατικά. Έτσι ακριβώς. Έτσι. Τώρα για τα υπόλοιπα θέματα, επειδή στο σχεδιασμό για τις τηλεθερμάνσεις, εμείς θα κάνουμε πιλωτικά, ή μάλλον σκοπεύουμε να κάνουμε πιλωτικά, για να μην λέμε, και όλα αυτά που είπα, αν δεν υπάρχει συμμετοχή και για τη ζυθοποιία και για την πιπεριά, για όλα αυτά, πρέπει να υπάρχει συμμετοχή. Δηλαδή πρέπει να υπάρχει ενδιαφέρον αντίστοιχο. Εμείς θα βρούμε τον τρόπο, είναι και στη βούληση, όπως είπα, και του Περιφερειάρχη, για να υπάρχει ανάπτυξη και δημιουργία νέων θέσεων απασχόλησης, να δημιουργήσουμε τέτοιες μονάδες που θα αναδείξουν την περιοχή, γιατί το προϊόν, και μάλλον θα έλεγα το όνομα Φλόρινα, δεν ξέρω αν το ξέρετε, πουλάει πολύ έξω. Πουλάει παντού δηλαδή, Θεσσαλονίκη, Αθήνα πουλάει. Φλόρινα όταν λες, και είτε για πιπεριά είναι, είτε για φασόλι είναι, είτε για οτιδήποτε προϊόν παράγεται εδώ, για ροδάκινα, για ξέρω εγώ, κεράσια, για κρέατα, πουλάει. Εμείς αυτό, το όνομα δηλαδή, Φλόρινα, πρέπει να το αξιοποιήσουμε. Αν εμείς δεν έχουμε διάθεση να το αξιοποιήσουμε, δεν θέλετε εσείς, τότε δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα κι εμείς. Εγώ δεν θα επενδύσω ούτε ο κύριος Σαλτίνης, ούτε η κυρία Παναγιωτήδου. Θα πρέπει να βρούμε ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να συμμετέχουν. Ο Υπουργός μας διαβεβαίωσε ότι σε θέματα αγροτικής οικονομίας θα μας δώσει όλες τις δυνατότητες και τα εργαλεία για να μπορέσουμε να αναπτύξουμε τέτοιες πρωτοβουλίες και δραστηριότητες και την τεχνογνωσία εκεί που χρειάζεται. Οι υπηρεσίες μας θα εργαστούν πάνω σε αυτό το τομέα για να μπορέσουμε να προωθήσουμε όσο γίνεται πιο γρήγορα τις διαδικασίες και εμείς θα χρηματοδοτήσουμε εκεί που μπορούμε για να αναπτυχθούν αυτές τις δραστηριότητες. Άρα χρειάζεται από εσάς συμμετοχή. Και εκεί θέλουμε τη δική σας την υποστήριξη για να δημιουργήσουμε αυτές τις δομές οι οποίες θα δώσουν τη δυνατότητα να αποκτήσουμε εξωστρέφεια. Λοιπόν, τώρα στο θέμα που αναφέρθηκες. Εμείς θέλουμε να δημιουργήσουμε πιλωτικά 2 μονάδες με τηλεθέρμανση. Θα σας το πω τώρα. Μία στη Βέβη που έχει το λιγνίτη και έχει και πολλά κτίρια που είναι δημοσίου συμφέροντος για να μπορέσει να αναπτυχθεί η τηλεθέρμανση με βιομάζα, λοιπόν, μία στη Βέβη και μία ενδεχομένως θέλουμε να κάνουμε στο Λέο. Σας το λέω έτσι καθαρά γιατί έχει τα ξύλα και μπορούμε να αξιοποιήσουμε εκεί. Οπότε αντίστοιχα θα δούμε πώς μετέπειτα στο σχεδιασμό αν μπορέσουμε να το υλοποιήσουμε αυτό και σε άλλες περιοχές. Άρα σε πρώτη φάση θέλουμε να δημιουργήσουμε αυτές τις 2 πιλωτικές μονάδες με βιομάζα στις 2 περιοχές αυτές. Μία στη Βέβη και μία στο Λέο. Λοιπόν, και θα εργαστούμε πάνω σε αυτό το τομέα. Για την τηλεθέρμανση της Φλόρινας. Εμείς ως Περιφερειακή Ενότητα αποφασίσαμε να υπάρχει χρηματοδότηση και από μέρους της Περιφέρειας και από μέρους του Δήμου όπως υπάρχει χρηματοδότηση, η τηλεθέρμανση θα υλοποιηθεί. Λοιπόν, οι πόροι είναι εξασφαλισμένοι, δεν υπάρχει πρόβλημα. Απλώς το έργο αντί να τελειώσει ξέρω, το 15 ή 16, ενδεχομένως να ολοκληρωθεί το 17. Θα υπάρχει εντάξει, τώρα μην υπάρχει δυσκολία. Το έργο θα ολοκληρωθεί. Η τηλεθέρμανση της χώρας θα γίνει και στο επόμενο στάδιο, όπως υπάρχει και δέσμευση από το Δήμο, θα υλοποιήσουμε τη τηλεθέρμανση της Μελίτης. Έτσι. Κύριε Πέτρο, που ξέρεις πολύ καλά και εσύ, από πρώτο χέρι και σε όλα τα δημοτικά συμβούλια που έχεις παραπερθεί, αλλά και σε ενημέρωση των Προέδρων και προσωπικά εσύ έχεις ενημερωθεί ότι η τηλεθέρμανση είναι στις διαδικασίες και εκτελείται το έργο. Εκτελείται εδώ και 2 χρόνια. Εάν δεν θέλετε εσείς να το καταλάβετε, σας το λέω εδώ δημόσια. Απάντησε ο κύριος Περιφερειάρχης, αλλά έχω υποχρέωση και ευθύνη να απαντήσω σαν δημοτική αρχή. Και να γίνει κατανοητό το ότι λέτε στις γειτονιές και στα
τραπέζια που βρίσκεστε, αυτό δεν ευσταθεί. Η τηλεθέρμανση έχει δρομολογηθεί, θα υλοποιηθεί, θα ανακουφίσει τον κόσμο οικονομικά. Όχι μακάρι, αυτό το ξέρετε. Αλλά δεν πρέπει να λέτε για πράγματα. Όπου βρεθείτε για πράγματα, σας παρακαλώ άκουσα. Λοιπόν, για να δείτε ακριβώς το σημείο που εκτελείται το έργο, φυσικά όχι στην εποχή τη σημερινή που ξέρετε ο χειμώνας συμπτώνεται, συνέχεια ζούμε άγριος με καιρικές συνθήκες αντίθετα που δεν μπορούν να εκτελούν τα έργα. Σας προτείνω και σας καθοδηγώ στην κάτω μεριά όπου τώρα βρίσκεται ο βιολογικός καθαρισμός, γύρω στα 150 μέτρα αριστερότερα, εάν θα πάτε εκεί θα δείτε όλες τις εγκαταστάσεις που είναι σε εξέλιξη και σκάπου. Η τηλεθέρμανση, για να ξέρετε, είναι έργο γέφυρα. Δηλαδή είναι στο νέο ΣΕΣ, το ΕΣΠΑ, και η χρηματοδότησή του είναι δεσμευτική, δηλαδή δεν υπάρχει πρόβλημα χρηματοδότηση. Η επιδότηση είναι 82%. Τα χρήματα που βάζει ο Δήμος Φλόρινας μαζί με την περιφέρεια είναι το υπόλοιπο 18%. Στο σύνολο των έργων που θα πραγματοποιηθούν, που είναι της τάξης των 50 εκατομμυρίων ευρώ, 55 κάπου εκεί θα είναι, τα χρήματα που θα βάλουμε εμείς είναι γύρω στα 10 με 11. Ο Δήμος Φλόρινας και η περιφέρεια. Οπότε τα χρήματα αυτά υπάρχουν, δεν υπάρχει πρόβλημα χρηματοδότησης, το έργο θα υλοποιηθεί. Όσο δεν είναι παιδιά από την Ελλάδα, αστρόγενη. Λοιπόν, να μην γίνει παρεξήγηση. Λοιπόν, το χρήμα παράγει δέντρα, ξύλα, πέτρας και νερό. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Τα ξύλα τα παίρνει τα πουλάει το Βάσος, τα παίρνει τα ο Δήμος. Από το προστάσιο παίρνει ο Δήμος. Τώρα εφόσον θα πάρει το νερό εσείς. Εγώ θα συμφωνήσω με το νερό του Δημοσίου, όπως μου είπατε σε μια συζήτηση. Το κάρβο για του είναι. Το κάρβο του Δημοσίου του κάρβο. Πόσο αποζημιώνει το κάρβο και δεν αποζημιώνει το νερό. Ποια είναι η διαφορά δηλαδή. Όλα και όλα που πέρα πόσο πάει. Το ίδιο πράγμα δεν είναι. Εκεί, όλοι οι πληττόμενοι, αν είχε 50 άτομα στο φιλότα για ΤΕΗ και 3 σχόλια, προφούνται αυτοί, είναι πληττόμενοι. Εμείς δεν βρούμε, γιατί παράγουμε πέτρα, ξύλο και νερό. Και παίζουμε μοντολίνο. Έρχεται στο από την άλλη μεριά και λέει, επειδή τα χωράφια δικά μας είναι το πιο μεγάλο δύο στρέμματα είναι, και λέει, κύριοι, τα χωράφια του πήγα στο Καναδά, στην Θεσσαλονίκη, γέμισαν δέντρα. Λέει, το χωράφι δικό σου δεν είναι του δημοσίου, του Τασικίου. Ούτε δεν πρέπει να τρέξει. Εγώ σέβομαι το νερό του δημοσίου, είναι αγαθό της φύσεως, να το πάρουμε. Εμείς τα πάρουμε. Εμείς τα πάρουμε. Οι ΔΕΗ, παράδειγμα, που το χωράφι τα αποζημιώσαμε. Τους πήραν στην ΔΕΗ γιους, πατεράδες και πληττόμενοι ακόμα. Εμείς πότε θα γίνουμε πληττόμενοι, όλο πλούμενος εμείς. Έτσι τα πουλιά θα καταρρεύσουν, κύριε Μπίου. Δεν θα υπάρχει στα πουλιά ζωή. Εγώ δέχομαι να κάνετε ένα δρόμο σχολιά, θα έχω γίνει το χωράφι. Να μείνουν δύο νέοι. Αυτό το πρέπει να έχουμε. Δύο νέοι. Ή κάνετε πράγμα. Δηλαδή τι θα πάμε να αντισυμβάλλουμε το ωφέλη εμείς για να το πάρουμε το νερό εσείς. Όλο δίνουμε εμείς. Τι θα πάρουμε εμείς. Και είμαστε πλούμενοι για καθαρό αέρα. Καθαρό αέρα χωρίς δουλειά μας. Είναι με 100 άτομα. Ευχαριστούμε πολύ για τον εγκάλεσμα που μας κάνατε. Εγώ έχω 3 θεματάκια να σας πω. Το πρώτο θέμα είναι η ίδρυυση. Η ίδρυυση πρέπει να ξεκινήσει άμεσα. Και όταν λέω άμεσα, και σήμερα ακόμα έπρεπε να έχει ξεκινήσει. Το ξέρει και ο κύριος Περιφερειάρχης. Ο ίδιος ήρθε στο χωριό και ξέρει το πρόβλημά μας. Αυτή τη στιγμή υπάρχει από την περιφέρεια ένα έργο για γεώτρηση, το οποίο δεν έχει ξεκινήσει λόγω των καιρικών συνθηκών, αλλά πιστεύω τώρα εντός να ξεκινήσει. Λοιπόν, το δεύτερο θεματάκι είναι, θέλω να σας πω για το ΤΟΕΒ. Μία δημόσια περιουσία που έχει λεηλατηθεί. Λεηλατήθηκε, κύριοι. Για ποιο λόγο? Έχουν βγάλει και τις σωλήνες από κάτω από τις γεωτρήσεις και τις πήρανε. Δεν υπάρχει τίποτα. Από τα κιόσκια της ΔΕΗ, από τους πίνακες, λαιλατήθηκανε. Κάθε μέρα έτρεχα εγώ για να κλείνω τα... Δεν ξέρω ποιος είναι υπεύθυνος, αλλά να έρθετε να δείτε τι γίνεται στο ΤΟΕΒ του Καυκάσου. Και ένα ακόμα θεματάκι. Προχθές που είχαμε την πολλή προχώρτωση, το χωριό πλημμύρισε, δεν ξέρω αν το μάθατε, λόγω ότι τα κανάλια μας, όχι ότι ήταν κλειστά, τα άνοιξε η περιφέρεια βέβαια, και ευχαριστώ πολύ και εσείς κάνατε,
αλλά θέλουμε οπωσδήποτε να ξαναρχίσει να ανοίγονται τα κανάλια, κύριε Περιφερειάρχη. Γιατί το χωριό μας είναι σε τέτοια τοποθεσία που πάντοτε σε πλημμυρίζουν. Ευχαριστώ πολύ. Ποιοι είναι οι κτηνοτρόφοι και ποιοι είναι οι αγρότες? Εμείς οι αγρότες έχουμε ταυτότητα του αγρότη. Δηλαδή, αν δεν προχωρήσαμε, αν δεν γίνει το μητρό αγροτών να ξεκαθαρίσει τους αγρότες με τους μη αγρότες, ξέρετε σήμερα ότι η γης καλλιεργείται περισσότερο από αυτούς τους μη αγρότες που κάνουν τους αγρότες και τους κάνουν πιο καλά τους αγρότες, επειδή έχουν μία βάση από πίσω με 2.000 μισθό, με 1.500 μισθό, με 3.000 μισθό. Πώς θα πάει ο αγρότης? Δεν υπάρχει 3.000 μισθός τώρα. Υπήρχε, αλλά τώρα δεν είναι. Πώς θα πάει αυτός να ανταγωνιστεί ο αγρότης καθευτού αγρότης? Αυτούς τους αγρότες. Γιατί τι προνόμιο έχω εγώ σαν αγρότης καθευτού αγρότης? Το μόνο που κάνουν αυτοί είναι την εξωτική αποζημίωση, κάτι τίποτα. Την επιδότηση του όσου τη δικαιούνται. Νοικιάζουν χωράφια με τιμές που είναι απτυσίαστες. Η κυρία έλεγε για το αναβασμό. Αν γίνει, κυρία μου, αναβασμό στο χωριό σας, ξεχάστε τα χωράφια. Θα έρθουν αυτοί οι αγρότες, οι υποτιθέμενοι αγρότες, οι επαγγελματίες, οι οποίοι κάνουν και άλλες δουλειές, που δεν είναι ξεκάθαροι αγρότες και θα σας πάρουν τα χωράφια, επειδή θα είναι μεγάλες πλάκες και δεν θα καλλιεργήσετε και θα γίνετε φτωχοί ή φτωχότεροι. Αυτό ήθελα να πω, αυτό να το δούμε, να ξεκαθαρίσει, δηλαδή πότε αυτό το μητρό αγροτό, τέλος πάντων. Πότε θα ξεκαθαρίσει ή παπάς ή ζευγάς. Κάτι πρέπει να γίνει. Δεν μπορούμε στο χωριό μας τόσοι να έρχονται άλλοι απ' έξω δηλαδή και να κάνουν τους αγρότες με αυτά τα δεδομένα. Επειδή έχουν την άνεση του μισθού ή επειδή έχουν την εταιρεία Α, την εταιρεία Β και μπορούν να τα απεξέλθουν στα έξοδα. Ευχαριστώ πολύ. Αυτό να πούμε. Για να πάει μπροστά η αγροτιά. Αλλιώς, ό,τι και να κάνουμε και αναδευτικά και αναδασμοσία, δεν θα... Πρόεδρος των Αλλών. Καλημέρα πρώτα απ' όλα. Χαιρετίζω την προσπάθεια που κάνετε. Αλλά αυτά εμένα μου φαίνονται δουλειές του κόμματος. Συγγνώμη για την φράση. Γιατί ο 1,5 χρόνος θα περάσει γρήγορα. Θα ξαναπάμε στις καταγγελίες και θα μαζευτούμε στον 1,5 χρόνο εδώ. Αυτή η δουλειά, κατά την άποψη τη δικιά μου, πρέπει να δώσουμε δικαίωμα στους κτηνοτρόφους που μπορούν να βρουν σύνταξη. Να κάνουν, αλλά ο Δήμος, η Νομαρχία να προκαθορίσει μέρος. Αυτό λέμε, δεν είπαμε ότι δεν τα κάνουμε. Κάναμε δεν του πόλου. Παίζει ποια διαφορά φύλλο. Παράδειγμα, η Φύλλο θα κάνει στάμπλο και του 5.000 ευρώ με τη σχηματιστή γη. Αυτό όλα τα λεφτά έχει να κάνει το στάμπλο. Και του λέει 25.000 με τη σχηματιστή. Αυτά για τα χωριά, για κτηνοτροφικά, θα ανοίξουμε φίλο πόλεμο στα χωριά και δεν θα πάρουμε κανένα απόφαση. Δεν ξέρω. Θα το αποφασίσουν κάτι. Και το Δήμη, μια κουβέντα. Κάτι είπε πρόεδρος από το πανό για τους βοσκότυπους. Εγώ θα κάνω μια πρόταση. Για να είσαι βοσκότυπο πρέπει να είσαι μόνιμος κάτω του χωριού. Για να είσαι βοσκότυπο θα είσαι μόνιμος κάτω του χωριού. Δεν μπορεί από το αμήνιο να πέσει στα σχόλια ή από τη Θεσσαλονίκη. Να είσαι μόνιμος κάτω του χωριού. Θέλετε να το νομοθετήσω τώρα? Μακάρι να είχατε δύναμη. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Δεν μπορεί από τη Θεσσαλονίκη να πέσει στα σχόλια του. Δυστυχώς αυτή είναι η ιστορία που αφορά την νομοθετική εξουσία.